Ο πολυεφαρμογέας είναι αναμφισβήτητα μια πρωτοποριακή καινοτομία στην εφαρμογή BS νάρθηκα. Με τον συνδυασμό όλων των μεγεθών νάρθηκα, ξεκινώντας από το μέγεθος 14 έως το μέγεθος 24, το βοήθημα πίεσης στην απέναντι πλευρά, το οποίο σας διευκολύνει να πιέζετε τον νάρθηκα, και την ακριβή σήμανση του κέντρου σας προσφέρει ένα νέο επίπεδο αποτελεσματικότητας και ακρίβειας. Εποφελείστε από την εξοικονόμηση χρόνου και την υψηλή ποιότητα την οποία σας επιτρέπει ο πολυεφαρμογέας. Ο ενσωματωμένος μαγνήτης συγκρατεί τον BS νάρθηκα με το μαγνητικό σημείο και καθιστά εύκολη τη συγκόλληση στον ήχη. Πολύ ευχάριστο, το όργανο είναι κατασκευασμένο από μη κολλώδες υλικό και μπορεί να καθαριστεί εύκολα και γρήγορα με τη χρήση ασετών. Πολύ σημαντικό, μην αποστηρώνετε, διαφορετικά ο μαγνήτης θα χάσει την επίδρασή του. Εφαρμογή. Για την επίτευξη της τέλειας πρόσφυσης του BS νάρθηκα στον ήχη, δεν πρέπει πριν από εφαρμογή του νάρθηκα να τοποθετείτε στον ήχη απολυμαντικό μέσον και να γίνετε πεντικιούρ. Για μια σταθερή και ασφαλή επικόλληση του BS νάρθηκα είναι απαραίτητο να τραχύνετε την πλάκα του νυχιού. Γι' αυτό χρησιμοποιήστε φρεζάκι καρβιδίου ή διαμαντόφρεζα. Απολιπάνετε και καθαρίστε τον ήχη με μια σταγόνα καθαριστικού BS σε μια μπατονέτα. Στη συνέχεια, στεγνώστε τον ήχη με το στεγνό μέρος της μπατονέτας. Για να προσδιορίσετε το μέγεθος του νάρθηκα, τοποθετήστε τον πολυεφαρμογέα με την αναμενόμενη μονάδα μέτρησης στον ήχη. Η κύλη επιφάνεια δεν πρέπει να εισέρχεται στο τείχομα του νυχιού και δεν πρέπει να είναι πολύ κοντή. Η μέτρηση πραγματοποιείται 1-2 χιλιοστά πίσω από την πληγήσα περιοχή. Εκεί επίσης θα κολληθεί ο νάρθηκας. Το κέντρο του επιλεγμένου BS νάρθηκα σημειώνεται στον ήχη με μολύβι. Η εγκοπή στην επιφάνεια μέτρησης σας βοηθά να επισημάνετε με ακρίβεια το κέντρο. Τροχίστε τα άκρα του BS νάρθηκα περίπου 3 με 5 χιλιοστά στην τραχεία πλευρά, ελαφρώς λεπτότερα με μία διαμαντόφρεζα ή ένα φρεζάκι καρβιδίου. Ως αποτέλεσμα, τα άκρα μπορούν να πιεστούν πιο εύκολα στον ήχη και να μην προεξέχουν. Πάρτε τον προετοιμασμένο BS νάρθηκα με τον πολυεφαρμογέα, έτσι ώστε το μαγνητικό σημείο του νάρθηκα να ακουμπάει με την κεντρική του γραμμή στον μαγνήτη του εφαρμογέα. Χρησιμοποιήστε ως οδηγό το κεντρικό σημάδι που βρίσκεται επάνω στον πολυεφαρμογέα. Τώρα περάστε ολόκληρο τον ήχη με το BS στυλό ενεργοποιητή. Ο ενεργοποιητής είναι απαραίτητος για την ασφαλή και γρήγορη σταθεροποίηση της κόλλας. Εφαρμόστε μια μικρή σταγόνα BS κόλλας στο κέντρο του μαγνητικού σημείου του νάρθηκα χωρίς να την απλώσετε. Τώρα γυρίστε τον ενεργοποιητή ανάποδα, έτσι αποφεύγετε να τρέξει η κόλλα στα άκρα του BS νάρθηκα και να κολλήσει. Τώρα πιέστε τον BS νάρθηκα στο κέντρο του νυχιού. Χρησιμοποιήστε ως οδηγό το προηγούμενο σημάδι με μολύβι. Πιέστε το κέντρο του BS νάρθηκα για περίπου 10 με 15 δευτερόλεπτα στον ήχη. Στη συνέχεια, ανασηκώστε προσεκτικά τον εφαρμογέα από τον BS νάρθηκα. Τώρα χρησιμοποιήστε το βοήθημα πίεσης στην απέναντι πλευρά του εφαρμογέα. Για να το κάνετε αυτό, με τη μία πλευρά του βοηθήματος πίεσης, πιέστε το προεξέχον άκρο μέσα στον νάρθηκα πάνω στον ήχη για περίπου 10 δευτερόλεπτα. Ανασηκώστε προσεκτικά τον εφαρμογέα από την κολλημένη πλευρά και επαναλάβετε τη διαδικασία στο άλλο άκρο του νάρθηκα. Βεβαιωθείτε ότι τα άκρα του BS νάρθηκα ακουμπούν στον ήχη και δεν προεξέχουν. Στο τέλος, τον ήχη καθαρίζεται με το καθαριστικό BS. Αυτό θα αφαιρέσει το μαγνητικό σημείο και τον ενεργοποιητή από τον ήχη. Εάν μετά τη συγκόλληση του BS νάρθηκα ο ασθενής σας αισθανθεί πόνο τραβήγματος ή ένα δυσάρεστο τράβηγμα, τότε η τάση είναι πολύ ισχυρή. Σε αυτή την περίπτωση πρέπει να τροχίσετε προσεκτικά τον συγκολλημένο BS νάρθηκα λεπτότερο στα άκρα ή αν αυτό δεν επαρκεί, να τον τροχίσετε συνολικά. Τα ωφέλη σας. Η διόρθωση της τάσης του BS νάρθηκα πραγματοποιείται στον ήχη. Αφού στεγνώσει το καθαριστικό, εφαρμόζετε γρήγορα ένα λεπτό στρώμα της κόλλας σαν στεγανωτικό σε ολόκληρη την επιφάνεια του νυχιού. Η στεγανοποίηση διαρκεί περίπου 5 λεπτά για να στεγνώσει. Τέλος, μπορεί να πραγματοποιηθεί η συνήθις περιποίηση των νυχιών, όπως πεντικιούρ, ταμπονάρισμα, επίδεσμη με αληφή, βερνίκι ή κρέμα.